Αγαπητοί τηλεθεατές, συνεχίζουμε την εκπομπή μας που έχει σχέση με την πασεβάσμια κίνηση και μετάσταση της Θεοτόκου και σταματήσαμε στο γεγονός που ο Απόστολος Θωμάς ήρθε την τρίτη ημέρα λυπημένος γιατί δεν αξιώθηκε να δει τα θαυμαστά της κοιμήσεως της Θεοτόκου και ήθελε να προσκυνήσει. Τότε αμέσως οι Άγιοι Απόστολοι άνοιξαν τον τάφο για να προσκυνήσει ο καθυστερημένος Απόστολος Θωμάς το σώμα της Θεοτόκου. Αλλά τι αντίκρισαν, τι νομίζετε, τον τάφο αδιανό, τα εντάφια σπάργανα και τα νεκροσέντονα όπως την Ανάσταση του Χριστού μας, που αν δεν υπήρχε η Ανάσταση του Χριστού, μας λέει ο Απόστολος Παύλος, μάταια θα ήταν η πίστη μας. Γονάτισαν οι Άγιοι Απόστολοι και προσκύνησαν τον κενό τάφο. Κενός με έψιλο σημαίνει άδειος, κενός με αλφαγιώτα σημαίνει καινούριος, της Παναγίας μας, που είχε μετασταθεί, αναλυφθεί και αναστηθεί. Ακατάληπτον το μυστήριο, δεν μπορεί να το συλλάβει ο ανθρώπινος νους. Σκοπός του ανθρώπου είναι να φτάσει στην θέωση, να περάσει από την κάθαρση στο φωτισμό, να φτάσει στην θέωση, να διακρίνει τις ενέργειες του Θεού από τα ενεργήματα του διαβόλου, να γίνει όλος φως και όλος αγάπη, όπως αυτό πέτυχαν οι Άγιοι, οι πατέρες της Εκκλησίας μας, οι μάρτυρες και οι σύγχρονοι Άγιοι, Παΐσιος Αγιορείτης, Εφραίμ Κατουνακιώτης, Ιάκωβο Τσαλίκης, Πορφύριος Αγιορείτης και άλλοι, οι οποίοι αξιώθηκαν ακόμα και αυτού του προορατικού και διορατικού χαρίσματος, γεγονός που η παρέλαση των γερόντων την τελευταία πεντηκονταετία είναι μια αναλαμπή, αδελφοί μου, μπροστά στα πολλά δεινά τα οποία έρχονται. Με τη θέωση γίνεται κοινωνία ζωής και ανθρώπου, ανάστασης, μεταμόρφωσης, χριστοποίησης. Πρώτη μετά τους θεολόγους μας εθεώθη η Υπεραγία Θεοτόκος. Αυτή η μοναχή της βρίσκεται μεταξύ της κτιστής και ακτίστου φύσεως. Γι' αυτό και στην παράκληση της Παναγίας μας, το 15 Αύγουστο έχουμε τη μικρά παράκληση που την έγραψε ο μοναχός Θεοστήρικτος ή Θεοφάνης και τη μεγάλη παράκληση που την έγραψε ο τελευταίος δούκας αυτοκράτορας του Βυζαντίου, Θεόδωρος Λάσκαρης. Υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Πρεσβεύει ή σώζει η Παναγία μας? Είναι ένα ερώτημα το οποίο θα απαντήσουμε σε άλλη μας εκπομπή. Οι Προτεστάντες ήθελαν να εκτοπίσουν το όνομα της Παναγίας μας με το ορθολογιστικό και υποκριτικό τους πνεύμα. Λένε ότι δεν πρέπει να έχουμε ύμνους προς την Παναγία, αλλά να έχουμε ποίηση. Δηλαδή, τι? Λογοτεχνική δημιουργία. Ύμνος είναι εγκόμιο προς τους Αγίους. Ύμνος είναι εγκόμιο προς τους ήρωες της πίστεως και της πατρίδος μας. Το σώμα της Παναγίας μας δεν ήταν αυτή η χωμάτινη και φθαρτή σάρκα, αλλά ήταν αφθαρτισμένο και πνευματικά αλλαγμένο, όπως λέγει ο Απόστολος των Εθνών Παύλος στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή. Αγαπητοί τηλεθεατές, Ανάσταση, Ανάληψη, Μετάσταση. Ίσως κάποιοι να διερωτηθείτε, αφού το πανάκραντο σώμα της Παναγίας μας αναστήθηκε και αναλήφθηκε όπως του Χριστού, γιατί δεν λέγεται Ανάσταση και Ανάληψη και λέγεται Μετάσταση? Απαντούμε, όχι εμείς. Οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας μας απαντούν πρώτον, γιατί η Ανάσταση και η Ανάληψη της Υπεραγίας Θεοτόκου δεν είναι γραμμένη στα Ευαγγέλια. Ότι γνωρίζουμε για την Μετάσταση της Παναγίας μας
το διέσωσε η πάντιμος ιερά παράδοσή μας. Πρώτον. Δεύτερον, γιατί η Ανάσταση και η Ανάληψη της Θεοτόκου είναι μυστικό δόγμα της Εκκλησίας μας, όχι κήρυγμα. Γι' αυτό καλύπτεται στους λόγους των πατέρων της Εκκλησίας μας με μυστικότητα, πέστε το μαζί μου το υπόλοιπο, και με σιωπή. Τρίτον, γιατί η μετάσταση είναι καθολικότερη έννοια της λέξεως Ανάσταση και Ανάληψη. Έτσι, ό,τι έχει αναστηθεί και αναλυθεί, όπως η Παναγία μας, σίγουρα έχει μετασταθεί. Η μετάσταση της Παναγίας μας έχει μέσα της και την Ανάσταση και την Ανάληψη. Η μεγαλόχαρη Παναγία μας, βοήθειά μας. Καλή σας νύχτα.